Τώρα, στο Βόρειο Ιράκ έχουν στρέψει την προσοχή τους, το ενδιαφέρον τους, πολλές ελληνικές κατασκευαστικές εταιρείες, αναζητώντας διέξοδο από την κρίση που πλήττει και το δικό τους κλάδο. Το Ιράκ σχεδιάζει να δαπανίσει τα επόμενα 4 χρόνια περίπου 10 δις δολάρια για δρόμους, γέφυρες και κατοικίες, όπως αποκάλυψαν επιχειρηματίες του Ιράκ που συμμετέχουν σε συνέδριο στην Αθήνα. Ήρθαν στην Ελλάδα αναζητώντας συνεργασίες. Κάρε Κιμπάς στα κουρδικά σημαίνει ευκαιρία για δουλειές και μάλλον πολλές ελληνικές ψυχοραγούσες κατασκευαστικές εταιρείες έκαναν σωστά τη μετάφραση για να αναζητούν παράθυρο διεξόδου από την κρίση στην αυτόνομη περιοχή του Κουρδιστάν στο Βόρειο Ιράκ. Πρέπει να βρούμε κάποια διέξοδο. Στις χώρες αυτές αυτή τη στιγμή έχουν κάποια ανάπτυξη. Μετά από κάποιο πόλεμο. Άγρια λαβωμένη από την ύφεση η επιχείρηση του Βαγγέλη Στέφα πέρσι στράφηκε στη Λιβύη και τώρα στο Ιράκ για να νικήσει το δικό του πόλεμο της κρίσης. Η κρίση που ήρθε στην Ελλάδα μας ανάγκασε να κοιτάξουμε προς τα έξω. Διότι μέχρι εδώ βολευόμαστε. Εσείς κάνατε συγκεκριμένη δουλειά 40 χρόνια, θα ξεβολευτείτε? Πρέπει να ανοίξουμε τα φτερά μας προς τα έξω, διότι εδώ πέρα δεν έχουμε πλέον ελπίδες. Ελπίδα δεν βλέπει και η επιχείρηση του Ηρακλή Ιωαννίδη στην Κατερίνη. Εσείς θα μπορούσατε να μετεγκατασταθείτε στη Βουλγαρία? Ναι, θα μπορούσαμε, αλλά επιμένουμε στην Ελλάδα. Και ο λόγος είναι ότι μετά από 22 χρόνια προσπαθούμε να κρατήσουμε το προσωπικό μας, φτάνοντας ακόμα και στο Ιράκ. Πριν φτάσουν όμως οι ελληνικές εταιρείες στο Ιράκ, ήρθε το Ιράκ στην Ελλάδα για να εντοπίσει τους καλύτερους του κλάδου. Μόνο στο 2016 το Ιράκ σχεδιάζει να δαπανίσει σε δρόμους, γέφυρες και κατοικίες 9,8 δισεκατομμύρια δολάρια. I will recognize something as I am engineer that the quality is very, very good, and it's the time to the Greek to take the step. They will transfer for us the technology and good quality products and technology. Έχουμε μερικές ελληνικές εταιρείες που έχουν κατέβει. Το Κουρδιστάν του Ιράκ είναι πολύ μεγάλη ευκαιρία σε όλες τις χώρες, όχι μόνο για την Ελλάδα. Ήδη έχουμε σχεδιάσει μια πόλη 12.000 περίπου κατοίκων. Θέλουν τα σπίτια τους να έχουν ελληνικό στυλ. Θα έχει ελληνικό όνομα η πόλη. Θα έχει ελληνικό όνομα, μα αυτή είναι η προσπάθειά μας. Ο Χρήστος Θεοδωρόπουλος είναι από τους πρώτους Έλληνες που πριν από 2,5 χρόνια βρήκε την ευκαιρία στο Βόρειο Ιράκ. Ήδη εγκαταστημένος μόνιμα εκεί, είναι έτοιμος να χτίσει μια ολόκληρη πόλη με όνομα Yunan City, δηλαδή ελληνική πόλη. Πάντου υπάρχει ένας Έλληνας. Το κτίριο της κρατικής τηλεόρασης